Η τέχνη και ο πολιτισμός, οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτόν, όλοι θα θέλαμε να είναι υπεράνω κάθε υποψίας. Δυστυχώς με τις αποκαλύψεις οι οποίες γίνονται και τις καταγγελίες τις τελευταίες εβδομάδες, βγαίνει μια πολύ ζωφερή εικόνα να επικρατεί στον χώρο του πολιτισμού. Δηλαδή, ακούμε για συμπεριφορές εργασιακού μεσαίωνα, μιλάμε για κακοποιήσεις γυναικών και ανδρών, σεξουαλική παρενόχληση γυναικών και ανδρών και δυστυχώς και παιδεραστία. Όλα αυτά έχουν επιφέρει ένα πολύ βαρύ πλήγμα στον χώρο του θεάτρου και του κινηματογράφου. Θα ήθελα λοιπόν ένα πρώτο σχόλιο σας σε σχέση με αυτά. Αν θέλετε, ήταν κεραυνός ελευθερία όλη αυτή η ιστορία. Κύριε Καλοδούκα, να ξεχωρίσουμε λίγο τον πολιτισμό και τα αγαθά του από τους ανθρώπους που υπηρετούν τον πολιτισμό και την τέχνη. Οι άνθρωποι λοιπόν έχουν τα πάθη τους, έχουν τα προβλήματά τους, έχουν δυστυχώς την τάση να καταχρώνται την εξουσία που έχουν, ειδικά σε χώρους όπου η διασημότητα, η επωνυμία προσφέρει μεγάλη εξουσία. Πολύ περισσότερο βέβαια αν έχουν και πολιτική κάλυψη. Άρα λοιπόν οι άνθρωποι πρέπει να ξεχωρίζονται από τον ίδιο τον πολιτισμό και τις τέχνες. Δεύτερον, για να αποφεύγονται τέτοια φαινόμενα, πρέπει να δούμε τον πολιτισμό και τον κόσμο του πολιτισμού ως έναν εργασιακό χώρο, όπου υπάρχουν προβλήματα όπως υπάρχουν και σε άλλους χώρους. Άρα η θεσμική κατοχήρωση των ανθρώπων του πολιτισμού και η βαθιά αλλαγή της νοοτροπίας ότι οποιαδήποτε εξουσία που προσφέρει η δημιουργικότητα, το ταλέντο κλπ. Δεν επιτρέπουν εκμετάλλευση, τότε θα έχουμε κάνει ένα βήμα παραπέρα. Βέβαια, η περίπτωση που σοκάρει περισσότερο από όλες στο Πανελλήνιο είναι η περίπτωση του Δημήτρη Ελληνάδη, πρώην πλέον καλλιτεχνικού διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου. Και ο λόγος που σοκάρει τόσο πολύ είναι δύο. Ο ένας είναι προφανές ότι οι καταγγελίες αφορούν απεχθείς πράξεις, αλλά ο άλλος είναι το πολιτικό του μέρος. Δηλαδή, ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ είχε ψηφίσει όταν ήταν κυβέρνηση να γίνονται διαγωνισμοί στις προσλήψεις καλλιτεχνικών διευθυντών, η Νέα Δημοκρατία ακύρωσε αυτό και έκανε απευθείας ανάθεση από την κυρία Μεδόνη στον κύριο Λιγνάδη της θέσης του καλλιτεχνικού διευθυντή. Επικόμα, ο κύριος Λιγνάδης είναι φίλος του κυρίου Μητσοτάκη, ήταν μάλιστα και δάσκαλος της ορθοφωνίας. Άρα η πολιτική διάσταση, θα ήθελα να μείνω στην πολιτική διάσταση και όχι στο ίδιο το γεγονότα, τα οποία θα τα κρίνει η δικαιοσύνη από ό,τι φαντάζομαι. Κύριε Καλοδούκα, γι' αυτό είπα πριν ότι η θεσμική κατοχήρωση και η προσπάθεια να μην δίνεται και πολιτική εξουσία σε μία εξουσία που έτσι κι αλλιώς προσφέρει ένας χώρος θεάματος με επωνυμία κλπ. Το Εθνικό Θέατρο είναι η πιο χαρακτηριστική περίπτωση. Ποια ήταν η θεσμική κατοχήρωση, να προκυρήσονται οι θέσεις, οι υποψήφοι να κρίνονται και από την ίδια την κοινότητά τους και να είναι και κατοχυρωμένη πολιτική εξουσία ότι δεν προσφέρει άσυλο σε κανέναν. Το να καταργηθεί η προκήρυξη της θέσης του καλλιτεχνικού διευθυντή στο Εθνικό Θέατρο από την κυρία Μενδώνη, προσέχτε, με μία φράση από το βήμα της Βουλής ότι για λόγους δημοσίου συμφέροντος αναθέτουμε σε κάποιον. Δηλαδή το δημόσιο συμφέρον προσωποποιείται και μεταφέρεται σε έναν άνθρωπο. Φανταστείτε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, ο κύριος Λιγνάδης και ο οποιοσδήποτε κύριος Λιγνάδης, πώς η εξουσία αποκτά. Έχει την εξουσία του δημιουργού, που έτσι κι αλλιώς κάθε δημιουργός την έχει, συναποκτά μια εξουσία η οποία τι του λέει, ότι είναι στο απειρόβλητο εντελώς και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Αυτό σημαίνει αυθαιρεσία. Αλλά αυθαιρεσία πια όχι του ίδιου του καλλιτεχνικού διευθυντή, αυθαιρεσία της ίδιας της πολιτικής εξουσίας. Και εδώ το άσχημο είναι, ενώ ακούστηκαν διάφορα εδώ και μέρες, ενώ έστειλαν επιστολή οι σπουδαστές και οι σπουδάστριες, το Υπουργείο Πολιτισμού και η Υπουργός δεν ανέλαβε την ευθύνη αυτό που η ίδια έκανε το 2019, δηλαδή να ονοματίσει το δημόσιο συμφέρον, να το προσωποποιήσει έναν άνθρωπο και να πει αμέσως ζητάω την παραίτησή του και κάνω γενική εκαθάριση στο Εθνικό Θέατρο. Αντί γι' αυτό φέρθηκε αλαζονικά,
αποσιωπούσε την κατάσταση και βέβαια και υποτιμητικά σε όποιον δημοσιογράφο ή όποια δημοσιογράφο τολμούσε να θέσει το ζήτημα. Και κυρία Καλοδούκα, εδώ αν μου επιτρέπετε να σημειώσω, ο ΣΥΡΙΖΑ φέρθηκε με πάρα πολύ υπευθυνότητα. Δεν θέλησε να κάνει το ζήτημα του Εθνικού Θεάτρου, του πιο σημαντικού πολιτιστικού οργανισμού της χώρας, θεατρικού οργανισμού, δημόσιου, δεν ήθελε να το κάνει μια φτηνή κομματική αντιπαράθεση. Γι' αυτό προσωπικά τηλεφώνησα στον κύριο γιατρό Μανολάκη. Του είπα ότι πρέπει να κάνουν 5 κινήσεις να προστατευτεί το κύρος του θεσμού και άρα δεν έχουν να καταλογίσουν τίποτα. Φερθήκαμε με πολιτική υπευθυνότητα και ευαισθησία κοινωνική για ένα μείζον θέμα. Ήθελα να σας έλεγα το εξής. Το θέμα δεν είναι, μπορεί και να μην ξέραν τίποτα και προφανώς δεν ξέρανε. Ας είμαστε έτσι large, ας πούμε, σε αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι προσπαθήσαν να τους καλύψουν. Δηλαδή, υπήρχε και οδηγία στην ΕΡΤ, η οποία έλεγε ότι ο κύριος Λιγνάδης πρέπει να εμφανίζεται πάντα μόνος και όχι με κανέναν άλλον. Εννοώντας προφανώς τον κύριο Μητσοτάκη με τον οποίο έχει φωτογραφηθεί επανειλημμένα. Το θέμα είναι αυτό, η συγκάλυψη. Και όχι αν γνωρίζανε ή δεν γνωρίζανε, προφανώς πιστεύουμε ότι δεν γνωρίζανε. Ακριβώς κύριε Καλοδούκα, γι' αυτό λέω ότι χειριστήκαμε την κατάσταση με τέτοιο τρόπο που να μην ρίξουμε ευθύνες σε οποιονδήποτε, είτε την κυρία Μενδώνη, είτε τον κύριο Μητσοτάκη, αν ήξεραν. Δεν είμαι υποχρεωμένη εγώ να ξέρω για οποιονδήποτε άνθρωπο τι κάνει. Όμως, θεσμικά, και από τη στιγμή που το Εθνικό Θέατρο βαρύνεται με τέτοιες, σκιάζεται με τέτοιες φήμες, η πολιτική ηγεσία έπρεπε να λειτουργήσει αμέσως, αμέσως. Και εδώ είδαμε ότι είχαμε προσπάθεια συγκάλυψης, όχι μόνο να περάσει ήσυχα αυτή η κατάσταση, αλλά και συγκάλυψης όπως αναφέρατε με την ΕΡΤ. Αυτά είναι τα κρίσιμα ερωτήματα, αυτά μας αφορούν εμάς, και τον κύριο Λιγνάδη ας τον αναλάβει η δικαιοσύνη, είναι δικό της θέμα, δεν μπαίνουμε εμείς σε τέτοια μονοπάτια. Έχετε ζητήσει πάντως την παρέτηση της κυρίας Μενδώνη, ως κόμμα εννοώ. Την έχουμε ζητήσει και ως κόμμα και εγώ προσωπικά, γιατί όταν μία υπουργός πολιτισμού δεν μπορεί να υπερασπιστεί το κύρος των σημαντικότερων δημόσιων οργανισμών πολιτισμού όπως είναι το εθνικό, και όχι μόνο δεν μπορεί να υπερασπιστεί, δεν μπορεί να υπερασπιστεί ούτε το δημόσιο συμφέρον και δεν έχει το θάρρος και την τόλμη να προστατεύσει τους σπουδαστές και τις σπουδάστριες, αλλά και το επάγγελμα του ηθοποιού, τότε δεν κάνει και τον πολιτισμό. Ποιες είναι οι αναγκαίες θεσμικές παρεμβάσεις, κατά τη γνώμη σας, που πρέπει να γίνουν, ώστε να μην ξεχαστεί αυτή η υπόθεση, αλλά να αφήσει παρακαταθήκες για το μέλλον. Και ειδικότερα, μια και το προαναφέρατε, τι προέβλεπε, ποιες θα ήταν οι διαδικασίες σύμφωνα με το ΣΥΡΙΖΑ για να εκλέγονται αυτοί οι καλλιτεχνικοί διευθυντές. Κύριε Καλοδούκα, η θεσμική παρακαταθήκη που άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν πολύ σημαντική. Όπως σε όλες τις πολιτισμένες δημοκρατικές χώρες, σε τέτοιους θεσμούς προκήρυξε θέσεις και οι νέοι άνθρωποι να μπορούν να υποβάλουν υποψηφιότητα, να κρίνονται από μία επιτροπή ή δυνατόν διεθνή, προσέχτε, διεθνή, να μην έχουν κάλυψη πολιτική από κανένα, να κρίνεται το έργο τους, να μπορεί η κοινότητα να αποφανθεί ακούγοντας τα ονόματα. Είναι μεγάλη προστασία αυτό και μετά να εκλέγεται ο καλλιτεχνικός διευθυντής στο Εθνικό Θέατρο και σε άλλους δημόσιους οργανισμούς. Αυτό το επιτελικό κράτος του κυρίου Μητσοτάκη, αυτή τη θεσμική δικλίδα προστασίας και όχι μόνο στον πολιτισμό παντού, τα κατάργησε το επιτελικό κράτος προτιμώντας τις απευθείας αναθέσεις. Όταν προτιμάς τις απευθείας αναθέσεις, έχεις πολιτική ευθύνη για το τι θα γίνει μετά. Τεράστια πολιτική ευθύνη. Γι' αυτό ζητάμε την παρέτηση της κυρίας Μενδώνη. Κατανοητό. Μία ερώτηση αφορά τελευταία, αφορά το ζήτημα των ιδιωτικοποιήσεων. Δηλαδή, βλέπουμε ότι όλη η κυβέρνηση είναι προσανατολισμένη στη ιδιωτικοποίηση των πάντων. Ακόμα και ο κύριος Μπακογιάννης, που να μένει δήμαρχος, αλλά είναι μέσα στο κλίμα αυτό, πάει να ιδιωτικοποιήσει το Λάφο του Στρέφη, μάλιστα με μία εταιρεία real estate, δηλαδή που έχει συμφέροντα σε τέτοια ζητήματα. Και ακούμε και στον τομέα σας για τη μετατροπή 5 μουσείων σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Σε αυτό το θέμα που είναι τεράστιο. Τι λέτε?
Ευθύς εξ αρχής η κυρία Μενδώνη, στον τομέα του πολιτισμού, συμπεριφέρθηκε απέναντι στην πολιτιστική μας κληρονομιά σαν να ήταν ιδιοκτησία της κυβέρνησης και του επιτελικού κράτους. Το τι έγινε στην Ακρόπολη, με το τσιμέντομα της Ακρόπολης, χωρίς διαβούλευση, χωρίς διεθνή συνέδρια, γιατί αυτά έτσι γίνονται, με τις αρχαιότητες στη Θεσσαλονίκη, που αποφάσισε ο κύριος Μητσοτάκης, ήδη από την πρώτη στιγμή που βρέθηκε στην κυβέρνηση, να φύγουν, να αποσπαστούν οι αρχαιότητες από το μετρό, ενώ υπήρχε μελέτη, τα ξέρουμε όλα αυτά, και ενώ το ΙΚΟΜΟΣ, ένας από τους μεγαλύτερους διεθνείς οργανισμούς για την πολιτιστική κληρονομιά, πραγματικά λέει ότι καταστρέφονται οι αρχαιότητες με απόφασή του, σχεδόν κατ' ομοφωνία, η κυρία Μενδώνη αποφάσισε το ακριβώς αντίθετο. Το ίδιο έκανε, προσέχτε κάτι που έχει λίγο ξεφύγει από τη μεγάλη προσοχή που έπρεπε να δώσουμε, παραβιάζοντας τον αρχαιολογικό νόμο της χώρας, ένα νόμο που έχει κύρος συνταγματικού νόμου, δηλαδή έχει το κύρος συνταγματικότητας, συντάγματος, κάνει, αποφασίζει την εξαγωγή των αρχαιοτήτων για 50 χρόνια, για μισό αιώνα. Και έρχεται τώρα στη συνέχεια, γιατί αυτά πάνε μαζί, και τα 5 μεγαλύτερα μουσεία της χώρας τα αποσπά από αυτό το δίκτυο αλληλεγγύης ανάμεσα στα μουσεία, τα βγάζει πραγματικά απ' έξω από το Υπουργείο Πολιτισμού και τα μετατρέπει σχεδόν σε ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες ασφαλώς θα είναι στα χέρια χορηγών κλπ. Και προσέχτε εδώ πώς συνδέονται όλα. Οι εξαγωγές αρχαιοτήτων για 50 χρόνια ήταν, αφορούσαν μόνο τα ιδιωτικά μουσεία, δηλαδή το Μουσείο Μπενάκη. Βγάζοντας τώρα από αυτή την αλυσίδα των μουσείων τα 5 μεγαλύτερα, σημαίνει ότι και από αυτά φεύγουν πια οι αρχαιότητες για 50 χρόνια. Έχουμε και ιδιωτικοποίηση των 5 μεγάλων μουσείων, αλλά το χειρότερο, τα μικρά μουσεία, γιατί όταν λέω αλληλεγγύη, οι πόροι από το ένα μουσείο πηγαίνουν μέσω του Ταμείου Αρχαιολογικών Πόρων, το οποίο έχει αλλάξει τώρα, έχει μετονομαστεί με τον καινούριο νόμο της κυρίας Μενδώνη, το ένα μουσείο στηρίζει το άλλο. Τα μικρά μουσεία που έχουν γίνει για κοινωνικούς λόγους, για εθνικούς λόγους, για πολιτιστικούς λόγους, στον Εύρο, οπουδήποτε απομακρυσμένα, αυτά πώς θα ζήσουν χωρίς πόρους, όταν οι πόροι των μεγάλων μουσείων έχουν φύγει. Καταλαβαίνετε τι καταστροφή είναι αυτή για την πολιτιστική κληρονομιά και για την αναπτυξιακή πρόοπτικη της χώρας, αλλά και τη μορφωτική. Κύριε Αναστοπούλου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη μικρή συνέντευξη που μου δώσατε. Κι εγώ, κύριε Καλοδούκα, ευχαριστώ. Να είστε καλά.